ερχόμουν, ξαναθυμήθηκα ότι αυτό το κτίριο βρίσκεται μεταξύ των οδών Κολοκοτρώνη και Βατάτζη. Ο ένας είναι ο γέρος του Μοριά, γνωστός. Ο άλλος είναι ο νέος Θράκας Ιππέας. Αλλά δεν τον ξέρουν πολύ. Υπήρχε μία λοξή οδός στην Αθήνα, την οποία μάλιστα τόνιζαν και λάθος, και μια οδός αυτή, η Βατάτζη, που κατηφορεί προς την Παναγία. Αυτό το κτίριο απ' έξω έχει πέτρινο διάκοσμο και σήμερα θα πούμε πολλά πράγματα για τις πέτρες. Αν υπήρχε ένα μαντίο, μια νέα πυθία, και τη ρωτούσαν τι μπορεί να σώσει αυτή την πόλη, δεν θα έλεγε ξύλινα τείχη, που ο Θεμιστοκλής έξυπνα το θεώρησε ότι είναι τα πλοία, ενώ ο άλλος ο Ευρυμπιάδης, λίγο έτσι πιο καθυστερημένος, είπε ότι πρέπει να κάνουν ένα ξύλινο τείχο για να μην περάσουν οι Πέρσες. Τώρα εμείς τι θα προσδοκούσαμε από μια νέα Μάντισσα? Τα πέτρινα εργοστάσια, ή αν θέλετε τα πέτρινα πλοία. Ποια είναι τα πέτρινα εργοστάσια? Ένα τεράστιο είναι ο ανοιχτός Καλές, ένα μουσείο που είναι ανοιχτό 24 ώρες το 24ωρο και χωρίς εισιτήριο. Ένα άλλο πέτρινο εργοστάσιο είναι το τζαμί. Μάλιστα, άμα δείτε με τρόπο τις γωνίες στους τοίχους, είναι σαν τσάκισες σε φρεσκοσιδηρωμένο παντελόνι. Δεν χάνουν ούτε χιλιοστό. Μια άλλη είναι η Αγία Πέτρα. Και πέτρα και Αγία. Φυσικά θα παρέλειπα αν δεν έλεγα τους Καγιάδες, τα σπήλια, που ήταν και αυτά μέχρι μπροστά από κάποιες δεκαετίες κατοικίες. Πολυπολιτισμικότητα σημαίνει συνύπαρξη των πολιτισμών, ειρηνική. Επίσης σημαίνει συνύπαρξη των πολιτισμικών οντοτήτων και των κοινωνικών ομάδων. Εμείς στο Δημότυχο τι έχουμε? Έχουμε τους δημοτιανούς, τους γηγενείς αλλά και τους πρόσφυγες. Έχουμε τους Ρωμά κατσίβελους ή Τσιγκάνους ή Γύφτους. Έχουμε τους Ρώμνο κατσίβελους. Έχουμε τους Αρμένιους, ζουν ακόμη κάποιες οικογένειες, και έχουμε και μια κοινότητα των μνημάτων. Οι Εβραίοι έχουν μόνο μνήματα και μάλιστα παραμελημένα. Πώς μπορεί να αναφερθεί κανείς σε όλα αυτά αν θέλει να βοηθήσει τη σωτηρία της πόλης? Γιατί τώρα το Διδημότυχο, δεν ξέρω πώς έτυχε, διατέλεσε πρωτεύουσα όχι μόνο μιας αλλά 2 αυτοκρατοριών. Άντε εντάξει, ο Κατακοζηνός δεν είναι και πολύ σόι, γιατί έδωσε την εμπονούλα του στον Ορχάν. Αλλά ο Βατάτζης που γεννήθηκε εδώ και έγινε αυτοκράτορας της αυτοκρατορίας της Νικαίας είναι ο μεγαλύτερος αυτοκράτορας που πέρασε από τη χιλιόχρονη Ρωμανία. Άμα είχαμε μια Αθήνα καλή πρωτεύουσα, θα τον είχε άγαλμα
στην πιο καλή θέση. Αλλά αυτοί δεν έχουν τον Αλέξανδρο, άγαλμα. Δεν έχουν εθνική παιδεία και συνείδηση να κάνουν μια αξιολόγηση. Βλέποντας τα εργοστάσια αυτά σαν τα μαγαζιά που κυνηγούν μύγες, που δεν έχουν δουλειά δηλαδή, που δεν έχουν επισκέπτες, τι θα μπορούσαμε να κάνουμε εμείς? Στο Μέγκαλε να δούμε πώς μπορεί να ανακτηθεί η Βυζαντινή πόλη. Η Ελλάδα ολόκληρη έχει άλλη Βυζαντινή πόλη, με τα κάστρα γύρω-γύρω. Μερικοί έτσι πολύ εύκολα μίλησαν και ονόμασαν το διδημότυχο η πόλη των κάστρων. Το αδικούν. Είναι η πόλη των πολιτισμών. Βρέστε με μια άλλη πόλη στην Ελλάδα, και όχι μόνο στην Ελλάδα, που να έχει 5 πολιτισμούς. Αρχής γενομένης από τα κάστρα, τα οποία αν κάποια στιγμή ανασκαφούν, δεν αποκλείεται να δούμε και τα υπολείμματα των θεμελίων των ανακτόρων. Δεν γίνεται να είναι ένας αυτοκράτορας, να αρχίσει να εξαρθεί κάποια περίοδο και ένας σουλτάνος. Δεν είχαν αυτοί διοικητικό μέγαρο. Αυτό δεν ονομάζεται το ανάκτορο? Έλεγα μια μέρα σε ένα φίλο μου καθηγητή στο Πανεπιστήμιο στην Κομποτηνή και πολύ καλό αρχαιολόγο και βυζαντινολόγο, τον Κώστα τον Τσουρί. Λέω, ρε εσύ Κώστα, λέω, άμα εδώ γίνει μια προσπάθεια ανασκαφής, μπορεί να βρεθούν πράγματα και θάματα. Με λέει, Χρήστο, καλύτερα να τα αφήσουμε όπως είναι, γιατί λέει, άμα τα ανακατέψουμε μπορεί και να τα αρπάξουν. Λέω, ναι, αλλά φαντάζεσαι τι μεγάλη υπόθεση είναι η ανάκτηση της δομής της Βυζαντινής, αυτής της Καστρόπολης. Μιλήσαμε λίγο και μετά πήγαμε σε μια γειτονιά επάνω κοντά στον Γεώργιο τον Παλαιοκαστρίτη, την εκκλησία, και ήταν σκαλοπάτια, πέτρινα. Το λέω, να, εδώ δεν γεννήθηκε ο Βατάτζης. Και όχι μόνο ο Βατάτζης, είχε και μια ξαδέρφη πιο μεγάλη από αυτόν, και εκείνοι εδώ γεννήθηκαν. Ο Βατάτζης, ο οποίος, επειδή θυμούνταν τα παιδικά του χρόνια, βοηθούσε τους φτωχούς. Υποθέτω ότι είχαν ήδη έρθει γύφτοι, τσιγκάνοι, οι οποίοι ναι μεν ξεκίνησαν από την βορειοδυτική Ινδία, αλλά έκαναν 2 διαδρομές. Μια από την Αίγυπτο, γι' αυτό το ονομάστηκαν Τζίψι, Αιγύπτιοι, και μια από την Μικρασία. Αυτοί διασκορπίστηκαν σε όλη την Ευρώπη. Δεν ήταν αγρότες. Τραβούσε η μίξα τους κατά τη μουσική. Αυτό που λένε τα βιολιά, τα τσιγκάνικα. Και απορώ με μερικούς τάχα μου πανεπιστημιακούς στην Αθήνα, οι οποίοι δεν καταλαβαίνουν ότι αυτοί οι Αιγύπτιοι, οι Κατσίβιλοι, οι Τσιγκάνοι, οι Ρωμά, δεν ξέρουν ότι το Ρωμά προέρχεται από το Ρώμ, που μάλιστα γράφεται με 2 ρο από την αρχή, που σημαίνει δυνατός. Μην ξεχνάτε ότι αν Ρώμ είναι δυνατός, Ρώμη στα ελληνικά τι σημαίνει? Δύναμη. Από εμάς την έκλεψαν και στην Ιταλία και ονόμασαν την πρωτεύουσά τους Ρώμη. Δάνειο είναι. Όπως και τη γαστρονομία μας την έκλεψαν. Είμαστε ένας χώρος που παράγει μεγάλο πλούτο ιδεών και προϊόντων πολιτισμικών. Έτσι λοιπόν, επειδή ο Βατάτζης τους αγαπούσε αυτούς και τους βοηθούσε, και τότε πάλι ήταν Λούμπεν, οι πιο πολλοί, ίσως από εκεί να έγινε φίλος των επετών και να μετονομάστηκε αργότερα όταν επιτέλους εδέει σε εκκλησία να τον κάνει Άγιο, σαν Άγιος Ιωάννης ο Ελεήμων.
Αυτό είχαμε στο μυαλό μου εγώ όταν είπα να γίνει μια πέτρινη εκκλησία για τον Ιωάννη Βατάτσι. Δεν είπα να γίνει παρεκκλήσιο, όπως έγιναν. Και μάλιστα αυτή την εκκλησία να την κάνουν και ένα ίδρυμα, να ενδιαφερθεί η νομαρχία, η περιφέρεια, πώς τις λένε αυτές τις ιστορίες που ψάχνουν να λαντάλουν, μαζί με το Δήμο, να φέρουν και τα κόκαλα του Βατάτσι από τη Μονή των άνδρων που είναι στη Μικρασία, αλλά και της γυναίκας του, γιατί η δεύτερη γυναίκα του, αυτό ήταν το κουσούρι του, επειδή πήρε 2 γυναίκες, γιατί η άλλη πέθανε, την Κωνστάνς, η Άννα, η οποία είναι κάπου στην Ισπανία σε μια μονή θαμένη, και δέστε, ήταν κόρη του Γερμανού Φρυδερίκου Αυτοκράτορα του δεύτερου. Είναι επίκαιρο ένας Έλληνας να είχε μια πριγκίπισσα από γερμανική οικογένεια. Πολύ επίκαιρο είναι. Θα έβλεπαν με διαφορετικό μάτι αυτοί που μας βλέπουν ως απικία. Ότι εμείς προηγηθήκαμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Ο Βατάτης έδειξε το δρόμο στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Την έκανε σαν ένωση άντρα με γυναίκα. Αλλά από εκεί αρχίζει η ένωση, η οικογενειακή. Και μάλιστα όταν είχε συζητήσει με τον Πάπα, τον οποίον και ελαφρώς τον ειρωνεύονταν, έλεγαν ότι παρά τις Έλληνες είναι ημίν η Σοφία βασιλεύει. Τώρα δεν ξέρω σήμερα τι βασιλεύει στην Ελλάδα. Και μάλιστα πανταχού ρανίδες ανέβησαν, ρανίδες Σοφίας. Νομίζω ότι στην Ελλάδα αν βασιλεύει κάτι σήμερα είναι η αγραμματοσύνη. Τα παιδιά αυτά, οι τελειόφοιτοι του Δημοτικού Σχολείου, έχουν πολύ μεγαλύτερη σοφία από αυτούς που είναι στο πρώην Μέγαρο και Ανάκτορο του Όθωνα, στην Αθήνα. Στην Ελληνική Βουλή δηλαδή. Αυτό είναι το Ανάκτορο του Όθωνα, το πρώην. Γιατί πραγματικά δεν είχαν καθόλου μυαλό όταν είπαν να ξοδέψει η Ελλάδα με δανεικά 50 δισεκατομμύρια ευρώ για να κάνει τους Ολυμπιακούς, όταν ο Βατάτζης για να πάρει τη γυναίκα του ένα στέμα πούλησε πρώτα αυγά που παρήγαγε και με εκείνα τα λεφτά που πήρε στέμα. Και αυτό το στέμα ονομάστηκε ο Άτων, από τα αυγά δηλαδή, από τα ΟΑ. Νομίζω ότι ο Βατάτζης είναι πιο πολύ παρόν παρά ιστορία. Άλλωστε και η ιστορία πρέπει να εξετάζεται και ως παρόν. Τότε μπορούμε να βρίσκουμε άκρη στα ζητήματα αυτά. Η γνώμη μου είναι ότι εμείς, επειδή έχουμε μια υψηλής παιδείας ευαισθησία, ποτέ δεν θα βιβλώναμε το τέμενος Βαγιαζίτ, όπως έκαναν στην Αγία Σοφία, στην Κωνσταντινούπολη. Μάλιστα, πριν από 25 χρόνια είχα γράψει αυτό που είναι το λαμπρότερο μνημείο της Οθωμανικής αρχιτεκτονικής στην Ευρώπη. Και η Αγία Σοφία που είναι το λαμπρότερο μνημείο της ενιαίας χριστιανοσύνης στον κόσμο, να υιοθετηθούν από την UNESCO και να γίνει άρση των ετοιμορροπιών όπου υπάρχουν. Δεν ήξερα ότι θα έβγαινε ένας Τούρκος πρωθυπουργός και θα έλεγε να το κάνουν τζαμί. Το τζαμί αυτό, το Βαγιαζίτ, είναι αβεβήλωτο. Αν βιβλώθηκε μία φορά, ξέρετε πότε είναι? Όταν το 1420 έγινε, είχε έναν εξώστη. Ένα κουτούλι που λέμε. Το 1900 έχω φωτογραφία με ένα εξώστη. Το 1920 έχω άλλη φωτογραφία με 2 εξώστες. Όταν έγινε αυτό το τζαμί, έγινε για να είναι μπάστακας στα τείχη, τα βυζαντινά, ότι τα έχει ανεχμαλωσία. Και όταν έγινε το δεύτερο
Γουντούλη, ο δεύτερος εξώστης, σήμαινε ότι έγινε και η δεύτερη κατάληψη του διδημοτήχου το 1913. Αυτοί λειτουργούν με όρους συμβολισμού. Εμείς όμως έπρεπε να τα αναδείξουμε και να προχωρήσουμε αυτή την διαδικασία. Να γίνει δηλαδή μουσείο. Γιατί θα έρθουν πολλοί επισκέπτες. Είναι ένα από τα 777 μεγαλύτερα αστυνομικά μνημεία σε όλο τον κόσμο. Και μάλιστα με την ευκαιρία να σας πω ότι το Ίδρυμα Αγα Χάν που τα ελέγχει αυτά και που υποπτεύεται από δύο πανεπιστήμια, το Πανεπιστήμιο του Χάρβαρντ και το MIT, τα καλύτερα που υπάρχουν στην Αμερική, έχουν αυτό το τέρμινος μαγαζί και στη βιβλιογραφία παραπέμπουν σε μια εργασία δική μου που δεν τη δημοσίευσαν αθηναϊκές εφημερίδες. Αυτό έγινε επί Μπούς. Δηλαδή αυτοί κάτω των μέσων ενημέρωσης των λεγόμενων είναι υπέρ Μπούς, όχι απλώς Μπούς. Τι λέει αυτή η πρόταση? Λέει ότι ο δεύτερος εξώστης συμβολίζει τη δεύτερη κατάκτηση του διδημοτήχου. Γιατί τότε και ο Κεμάλ είχε παρεδώσει με μερικούς Εβραίους εδώ στο διδημότυχο, όπως και ο Φερδινάντος της Βουλγαρίας. Εμείς όμως βλέποντας ότι τα μουσεία αυτά μαζί με την Αγία Πέτρα που έχει κάνει πάρα πολύ καλή δουλειά ο Ματθαίος ο Κουτσιμανής, αλλά που δίδει χρημάτων και αν τούτον δεν εισηγενέστε, έμεινε χωρίς συνέχεια. Όπως επίσης και η ανασκαφή για τον κλασικό πολιτισμό, αλλά και για τους Ρωμαίους που όταν ήρθαν και είδαν αυτή τη γωνία, Ερυθροποτάμου και Εύρου γωνία, πήγαν και έκαναν την Πλωτινόπολη. Εξού και τα δίδυμα τείχη και το διδημότυχο. Εμείς τώρα εδώ, αφού θέλουμε αυτά τα μαγαζιά να αρχίσουν να δουλεύουν, αυτά τα εργοστάσια, τα τουριστικά, τα πολιτισμικά, πρέπει να βάλουμε και σε μια καινούργια ισορροπία τις σχέσεις μας με τους πολίτες. Εγώ έχω μια μεγάλη συμπάθεια στους Κατσίβελους. Όταν απομονώθηκα, αυτοί ήρθαν, με ρωτούσαν, τι γίνει τη γιά, πού είσαι, δεν φαίνεσαι. Και εγώ τους έλεγα, καλύτερα χαμένος παρά συγχαμένος. Αυτοί οι άνθρωποι που έχουν ένα χαρακτηριστικό, που δεν το βλέπουν στην Αθήνα, είναι πολύ μακριά για να το δουν. Είναι χρώματος μελιτζανί. Άμα τους δείτε, είναι χαρακτηριστικό αυτό. Και επιπλέον, μερικοί που λένε ότι μία είναι η μειονότητα, δεν υπάρχει πιο μεγάλη βλακεία, γιατί αυτή η μειονότητα δεν πρέπει αυτή να είναι πολυπολιτισμική. Τώρα τι να κάνουμε? Εδώ είναι η Γύφτη μία πολιτισμική οντότητα και η Πομάκη στη Ρούσα και στα άλλα τα χωριά και στη Ξάνθη και στην Κομοτηνή είναι μια άλλη πολιτισμική οντότητα. Αυτή είναι η Μελιτζανή, εκεί είναι η Ξανθή και μάλιστα είναι η συνέχεια των αρχαίων Θρακών. Προτού καν εμφανιστούν οι Έλληνες. Γιατί και εμείς τι ήμασταν? Ήμασταν Θράκες που εξελληνιστήκαμε. Και επειδή μας εξελένησαν αυτούς που ήμασταν στις έφορες παιδιάδες, στα βουνά που δεν τους ενδιαφέραν τους κάτω, αυτοί βουλγαρίστηκαν. Αλλά τουλάχιστον στην Βουλγαρία τη Θράκη τη συμπαθεί, την αναδεικνύει, την περιφέρει σε διάφορες εκθέσεις. Ενώ εδώ είναι σαν πρόβατο επισφαγή. Γι' αυτό εμείς θέλουμε να αναδείξουμε την πολιτισμική μας κληρονομιά και ταυτότητα και σε επίπεδο εργοστασίων, πέτρινων πλοίων και σε επίπεδο οντοτήτων πληθυσμιακών και πολιτισμικών. Τελειώνοντας, επειδή κάθε χρόνο γιορτάζουμε την απελευθέρωση της Θράκης σε άλλη ημερομηνία, λες και είναι κινητή γιορτή,
άλλοι 14, άλλοι 25, άλλοι 9. Θα έλεγα κάτι να το λάβετε υπόψη σοβαρά. Είχαμε ένα δημοτιανό, ονόματι Εμμανουήλ Δολά, ο οποίος είχε γαμπρό μάλιστα τον Τυρί, που ήταν και γιατρός και έγινε και βουλευτής. Ο γιος του Τυρί, ο Τυρής, είναι καθηγητής στην ιατρική των Αθηνών. Μίλησα μαζί του και τον είπα την ιστορία που δεν την ήξερε από τον παππού του. Αυτός ο Δουλάς ήταν γεωπόνος που σπούδασε στην Γαλλία. Ήρθε εδώ και επειδή ήξερε πολύ καλά τα γαλλικά, οι διασημμαχικοί στη Θράκη τον έβαλαν μέλος σε μια επιτροπή σαν επιλαχόντα. 15 ήταν όλοι, 4 Έλληνες, ένας ο Δουλάς, και αυτός Έλληνας, Καραγατσιανός, αλλά μετά στο Διδημότυχο, 5 Τούρκοι, 2 Βούλγαροι, ένας Εβραίος, ένας Αρμένιος και ένας Λεβαντίνος. 15 όλοι μαζί, κάνουν εκλογές και ό του θαύματος οι 2 από τους Τούρκους, δηλαδή που Μάκη ήταν, ψήφισαν τον Δουλά και εκείνος τους αισθάνομαι συγγενείς μου. Οι Έλληνες, ο Εβραίος μάλλον ψήφισε λευκό, βγήκε ο Δουλάς. Με το που βγαίνει ο Δουλάς, λέει Βενιζέλος στους Γάλλους, λέει η Θράκη τελείωσε. Είναι ελληνική. Βγήκε λέει πρόεδρος Έλληνας στην Επιτροπή. Λέει πώς, λέει έτσι. Αυτό συνέβη το σωτήριο έτος 1920, 22 Μαρτίου. Αλλά ένα που 22 Μαρτίου έπεφτε κοντά στις 25 και μπερδεύονταν η ιστορία, του πήγαν 14 Μαΐου, που πήγε στρατός από την Κομοτηνή μέχρι το Πίθιο, μια μέρα μέσα, χωρίς να έχει θύαμα. Αυτός λοιπόν ο Δουλάς, μόλις έγινε η δουλειά του, βγήκε πρόεδρος, κατοχυρώθηκε στην ουσία στα χαρτιά και βύθηκε η Θράκη, έγινε η ελληνική, λέει, εμένα η δουλειά μου τελείωσε, θα πάω στην οικογένεια μου, πολύ τεκνή οικογένεια έχει. Εδώ και μάλιστα εργοστάσιο παραγωγής μετάξης, έξω διάβασα από το Δημότυχο και δεν έγινε ούτε βουλευτής, ούτε υπουργός, ούτε δήμαρχος, ούτε νομάρχης, ούτε περιφερειάρχης. Άμα ήταν σήμερα, μέχρι και πρωθυπουργός θα ήθελε.